Οι μαύρες σακούλες του Υπουργείου Εξωτερικών είναι ένα θέμα που οι Θράκοι και οι Ξάνθοι γνωρίζουν πολύ καλά. Κονδύλια που έφευγαν από το Γραφείο Εξωτερικών Υποθέσεων και κανείς δεν ήξερε πού κατέληγαν ή για ποιο σκοπό. Ωστόσο, τέλος σε αυτή την αδιαφανή και επικίνδυνη πρακτική βάζει πλέον ο Νίκος Κοτσιάς, αφού με νομοσχέδιο που ψηφίστηκε ήδη υπάρχει πλέον λογοδοσία για ποσά άνω των 25.000 ευρώ που διακινούνται από το αρμόδιο Υπουργείο. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Κατά καιρούς έχουμε ακούσει όλοι μας για τη διασπάθηση του δημοσίου χρήματος μέσω των μυστικών κονδυλίων των Υπουργείων και ειδικότερα βέβαια του Υπουργείου Εξωτερικών. Θα ήθελα να αναφέρω ότι το 2009 είχε φτάσει περίπου στα 80 εκατομμύρια αυτός ο προϋπολογισμός των μαύρων ταμείων, στα οποία δηλαδή δεν δινόταν αναφορά και δεν έλεγχε κανείς πού πήγαιναν αυτά τα λεφτά. Το 2009 και μετά ξεπέρασε, έφτασε και τα 90 εκατομμύρια όσον αφορά τον προϋπολογισμό μόνο του Υπουργείου Εξωτερικών. Σήμερα, στην εποχή της διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ και των ΑΝΕΛ, έχει μειωθεί το ποσό στα 15 εκατομμύρια. Μέσα στο νομοσχέδιο που πέρασε του Υπουργείου Εξωτερικών υπήρχε και η διάταξη όπου αναφέρει ότι κονδύλια τα οποία θα ξοδεύονται πάνω από 25.000 ευρώ θα περνάνε από Επιτροπή της Βουλής. Δηλαδή θα ελέγχονται, θα λογοδοτεί το Υπουργείο Εξωτερικών για κονδύλια άνω των 25.000 ευρώ. Να ξέρει δηλαδή η Βουλή πού πηγαίνουν αυτά τα χρήματα. Είναι κάτι που εφαρμόζεται για πρώτη φορά. Ήταν απέτηση, θεωρώ, της πλειοψηφίας και του ελληνικού λαού, όσων δηλαδή θέλουν να βλέπουν πού πηγαίνουν τα χρήματα του ελληνικού λαού. Και αυτό το κάνει πράξη ο Υπουργός Εξωτερικών όταν φέρνοντας αυτό το νομοσχέδιο, το οποίο ψηφιστεί, υπάρχει αυτή η διάταξη. Τώρα μένει να υλοποιηθεί και μάλιστα από 1 Μαρτίου, σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε, θα ακολουθεί αυτή η διαδικασία. Όσον αφορά στο Υπουργείο Εξωτερικών, τα μυστικά κονδύλια ως το 2009 υπολογίζοντας τα 80 εκατομμύρια ευρώ ετησίως, αλλά με την κυβέρνηση Παπανδρέου μπήκε και νέο καπέλο με αποτέλεσμα να φτάσουν τα 90. Ως γνωστόν, επανειλημμένως είχε προκληθεί τεράστιος θόρυβος γύρω από τη διαχείριση των κονδυλίων και τις σχέσεις διαπλοκής του ΥΠΕΞ με το σύστημα ΜΙΚΙ, όπως παλιότερα, εξάλλου αποκαλύψεις έγιναν και για δημοσιογράφους. Διαχρονικά πάντως κοινό μυστικό ήταν ότι σημαντικό δυστυχώς μέρος των μυστικών κονδυλίων κατέληξε σε ημετέρους στο εσωτερικό και στο εξωτερικό με κριτήρια κομματικά και διόλου εθνικού συμφέροντος. Μέχρι σήμερα ουδέποτε έχει ελεγχθεί και βεβαίως αποκαλυφθεί τι πραγματικά έχει συμβεί με τα απόρριτα κονδύλια. Πόσο μάλλον αφού όλες οι κυβερνήσεις κρύβονται πίσω από το γεγονός ότι τα στοιχεία αφενός είναι απόρριτα, αφετέρου καταστρέφονται. Σήμερα τα απόρριτα κονδύλια του ΥΠΕΞ υπολογίζονται στα 15 εκατομμύρια ευρώ, ενώ αξίζει να σημειωθεί ότι δεν είναι μόνο η Ελλάδα που έχει μυστικά κονδύλια. Όλες οι χώρες, όπως χαρακτηριστικά οι Ηνωμένες Πολιτείες, έχουν θεσπίσει ωστόσο μηχανισμούς αυστηρού πολιτικού ελέγχου των κονδυλίων, οι οποίοι παράλληλα διασφαλίζουν σε πολύ μεγάλο βαθμό τη μυστικότητα των νευρολογικών στοιχείων. Το νομοσχέδιο του Υπουργείου Εξωτερικών βάζει επιτέλους τέλος και στη χώρα μας στη διαπλοκή και τις μαύρες σακούλες που κατέληγαν στα χέρια ημετέρων, δημοσιογράφων και ΜΚΟ, κάτι βέβαια που κάνει γνωστούς κύκλους της περιοχής να χάνουν τον ύπνο τους.